να σας ενημερώσω και εγώ με τη σειρά μου για αυτά τα οποία έμειναν από την αναλυτική ενημέρωση που έγινε. Ξεκινώντας από τις πρώτες ημέρες που ανέλαβε ο Περιφερειάρχης στη συνάντηση που κάναμε για το θέμα του Πανεπιστημίου και της αναλυτικής ενημέρωσης που έγινε, συνεχίσαμε τη δουλειά και όταν λέμε δουλειά θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι δεν μιλούμε για κάποιο τυχαίο έργο, δεν μιλούμε για ένα μικρό έργο, μιλούμε για το μεγαλύτερο έργο της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας μετά τα έργα της ΔΕΗ. Μιλούμε για ένα συνολικό προϋπολογισμό δεκάδων εκατομμυρίων που όμοιό του δεν υπάρχει ούτε στο τρέχον πέραν των δρόμων, ούτε στο νέο ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας. Το δεύτερο που έχω να πω είναι ότι αυτό το τεράστιο έργο μέχρι τώρα δεν θα έφτανε εδώ, εάν δεν υπήρχε πραγματικά, και θέλω να ευχαριστήσω γι' αυτό, η άριστη συνεργασία μεταξύ των υπηρεσιών της Περιφέρειας και της Υπηρεσίας Δόμησης του Δήμου Κοζάνης για να δοθεί έγκριση και της Φλόρινας αντίστοιχα για να δοθούν οι εγκρίσεις δόμησης των έργων αυτών. Γιατί έχουμε και εγκρίσεις δόμησης, δηλαδή είμαστε πολύ πιο μπροστά από ό,τι θα χρειαζόταν για να κατατεθεί ο φάκελος στο ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας. Να πω ακόμα ότι έτσι όπως είναι σχεδιασμένα τα κτίρια και η νέα σχολή η οποία έχει ανακοινωθεί με το Αθηνά μπορεί να χωρέσει με κάποιες μικρές προσαρμογές στα υφιστάμενα κτίρια. Άρα η δουλειά έτσι όπως έγινε με έναν τέτοιο τρόπο να εξοικονομηθούν χώροι που δεν μας αποστερούσαν συντελεστή δόμησης από αυτό που είχε εγκρίνει το Υπουργείο Παιδείας. Τώρα, πηγαίνοντας στο θέμα που έθεσε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, να πω ότι η αναφορά στο Πανεπιστήμιο είναι εξίσου σοβαρής με την αναφορά που γίνεται και σε άλλα έργα που είναι καταρχήν οριοθετημένα στο ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας. Άρα, η αναφορά στο Πανεπιστήμιο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δεν είναι μια διακριτή αναφορά σε ένα έργο και γι' αυτό και μόνο. Το άλλο που θέλω να διευκρινίσω είναι ότι σε ό,τι έχει σχέση με το αν εντάσσεται στον εθνικό σχεδιασμό, μπορούμε μόνο να πούμε, αν και όπως είπαμε το Πανεπιστήμιο θα κάνει την τεκμηρίωση και θα γίνει συνάντηση γι' αυτό, πέραν του Αθηνά, είναι ότι ακόμα και φέτος το Υπουργείο Παιδείας έχει εγκρίνει χρηματοδότηση του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Άρα εντάσσεται στον εθνικό σχεδιασμό. Έχει εγκρίνει το κτηριολογικό πρόγραμμα του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Έχει το Αθηνά, το οποίο ισχύει όπως είπαμε. Συνεχίζοντας, να πω ότι το Αθηνά, όπως είπαμε, να πω ότι το ότι βγήκε η έγκριση δόμησης για το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, εννοώ με την Πανεπιστημιούπολη, στη ΖΕΠ, όντας ένα τεράστιο έργο, είναι άθλος στο χρονικό διάστημα που βγήκε αυτή η έγκριση δόμησης. Επίσης, το κτίριο έχει αυξημένο προϋπολογισμό. Γιατί είναι αυξημένος ο προϋπολογισμός του έργου? Γιατί είναι σχεδιασμένο με τις αρχές του βιοκλιματικού σχεδιασμού της κλάσης Α. Αυτό γιατί έγινε? Γιατί στην πορεία του έργου όταν λειτουργεί θα έχει όσο το δυνατόν χαμηλότερα κόστη λειτουργίας, και αυτό είναι πολύ σημαντικό για το φορέα που θα το διαχειρίζεται, γιατί όπως είπαμε ότι ο κύριος του έργου είναι το Πανεπιστήμιο, και επειδή από το 2020 και μετά, δηλαδή στην ουσία 2-3 χρόνια μετά που θα έχει ολοκληρωθεί το Πανεπιστήμιο, θα είναι υποχρέωση της χώρας μας όλα τα δημόσια κτίρια να είναι βιοκλιματικά σχεδιασμένα. Γνωρίζοντας αυτό, δεν μπορούσε το Πανεπιστήμιο να σχεδιαστεί και να μελετηθεί συμβατικά. Αυτό αύξησε και το χρόνο της μελέτης και ασφαλώς και τον προϋπολογισμό του έργου. Όμως έτσι πρέπει να προχωρούμε για τα έργα του μέλλοντος. Να πω ότι μιλούμε για ένα έργο το οποίο είναι αυτή τη στιγμή εντελώς έτοιμο, δηλαδή αν δεν υπάρχει ίσως κάποιο άλλο έργο στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, μεγάλο και μικρό θα έλεγα, το οποίο να είναι τόσο όριμο από άποψη εγκρίσεων, αδειοδοτήσεων και μελετών.